Paris 2024. She will say a prayer to the god of the sun, Apollo, asking for his help to light the torch. Η Ιερά Σιωπή, να ηχήσει όλος ο αιθέρας, η γη, η θάλασσα και οι πνοές των ανέμων, όροι και τέμποι, σιγήστε, ήχοι και φωνές πουλιών, παύσατε, για τη μέλη να μας συντροφεύσει ο Φίβος, ο Φωσφόρος βασιλεύς. Απόλλωνα, Θεέ του ήλιου και της ιδέας του φωτός, στείλε τις ακτίνες σου και άναψε την ιερή δάδα για τις φιλόξενες πόλεις Μιλάνο και Κορτίνα, και εσύ, Δία, χάρισε ειρήνη σ' όλους τους λαούς της γης και στεφάνωσε τους νικητές του ιερού αγώνα. Now the flame is lit, Stiarda returns to receive it in her bowl.